πνίγαν τα συναισθήματα. Οπότε δεν πονάω κι αν με κλωτσάν δεν θα έχω πλάκα. Αυτή ήταν μια ιστορία για τα παιδιά που βιώνουν βία. Στα σπίτια τους, στον δρόμο, στον έρωτα, στα θρανία. Μπορείς να ξεγελάσεις τον κόσμο, μα όχι όλα τ' άλλα. Όλα τελειώνουν εκεί που τα αφήσεις πάντα. Αυτή ήταν μια ιστορία για τα παιδιά που ασκούνε βία, που ξεκινάει από το σπίτι και φταίει όλη η κοινωνία. Μπορείς να κουκουλώσεις το φόβο, μα όχι όλα τ' άλλα. Καμία εκδοχή δεν φταίει, μονάχα εκπαίδευση. Και γίνεσαι μια μπάλα. Δεν είσαι απλά μια μπάλα. Όχι, δεν είσαι απλά μια μπάλα. Κλώτσα την αμάθεια.